Σήμερα, στο Busy Cook φτιάχνουμε τραγανά ισπανικά vegan churros με σοκολάτα γκανάς. Μια απίστευτα εύκολη συνταγή που φτιάχνεται με λίγα και απλά υλικά σε λιγότερο από 20 λεπτά. Αρχίζεις με τα υγρά στοιχεία της συνταγής. Σε κατσαρόλα αναμειγνύεις νερό, μία κουταλιά λάδι, ζάχαρη λευκή και αλάτι και ζεσταίνεις μέχρι να πάρει μία βράση. Στη συνέχεια, σε ένα μπολ προσθέτεις κοκκινισμένο αλεύρι απλό και baking powder και ανακατεύεις. Μόλις το νερό αρχίζει να βράζει, αποσύρεις από τη φωτιά, ρίχνεις το μπολ με το αλεύρι και δίνεις γεύση με κύλισμα βανίλιας. Αναμειγνύεις με μία ξύλινη κουτάλα όσο χρειαστεί μέχρι το μείγμα να γίνει ένα μαλακό ζυμάρι. Βάζεις σε σακούλα ζαχαροπλαστικής και για το σχήμα βάζεις μύτη αστεράκι. Μόλις βάλεις όλο το μείγμα στη σακούλα, μπορείς για ευκολία να σχηματίσεις τσούρος σε λαδόκολλα για να είναι έτοιμα για το τηγάνισμα. Διαφορετικά, αφήνεις το λάδι να κάψει σε μέτρια προς δυνατή φωτιά και ρίχνεις τα τσούρος κατευθείαν από το κορνέ, κόβοντας με ένα ψαλίδι στα 10 εκατοστά περίπου. Αφήνεις να πάρουν ένα ωραίο χρυσοκίτρινο χρώμα και βγάζεις σε απορροφητικό χαρτί. Συνεχίζεις την ίδια διαδικασία μέχρι να τελειώσει η ζύμη. Μπορείς να φτιάξεις ό,τι σχήματα θες για να κάνεις τα τσούρος πιο διασκεδαστικά. Μόλις τελειώσεις το τηγάνισμα, ετοιμάζεις σε ένα βαθύ πιάτο ζάχαρη μαζί με κανέλα και ρολάρεις τα τσούρος μέχρι να καλυφθούν. Και αν θες να τα συνοδεύσεις παραδοσιακά με ζεστή λιωμένη σοκολάτα, τότε σε ένα κατσαρολάκι ή σε φούρνο μικροκυμάτων ζεσταίνεις γάλα καρύδας, κόβεις σε μικρά κομμάτια μπάρα σοκολάτας vegan ή κουβερτούρα και ανακατεύεις με το ζεστό γάλα καρύδας. Περιμένεις για 1 λεπτό και ανακατεύεις μέχρι να λιώσουν και να διαλυθούν όλα τα κομμάτια σοκολάτας και να δημιουργηθεί μια γυαλιστερή κρέμα γκανάζ. Και τα τσούρος είναι έτοιμα. Συνιστώ να τα απολαύσεις ενώ είναι χλιαρά και η λιωμένη σοκολάτα ακόμα ζεστή. Ακόμα ένα επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Αν σου άρεσε, μην ξεχάσεις να πατήσεις το like, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και πάτα το καμπανάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω νέο βίντεο. Περιμένω από κάτω στα σχόλια να μου πεις αν σου άρεσε η συνταγή ή οτιδήποτε άλλο θες να ρωτήσεις. Θα σε περιμένω την επόμενη εβδομάδα με νέα γευστική ιδέα.